έζησε τον γέροντα Παΐσιο από πολύ κοντά και έμαθε γράμματα της πνευματικής ζωής μαθητεύοντας κοντά του. Αισθανόμαστε ιδιαίτερη χαρά που φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον ιερομόναχο πατέρα Χριστόδουλο Αγιορείτη, που δέχτηκε να μιλήσει στον ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος και να αναφερθεί στον μακαριστό γέροντα Παΐσιο. Η συνέντευξη που θα ακούσετε γράφτηκε τον Δεκέμβριο του 1994 στην Αθήνα μετά από παρακλησή μας. Πάτε Χριστόδουλε, εάν σα ζητούσαμε να σκιαγραφίσετε την προσωπικότητα του γέροντος Παϊσίου, ποια σημεία θα θέλατε να τονίσετε περισσότερο από τη ζωή του? Μετά από την πρώτη γνωριμία εκείνη που είχα έτσι με τον γέροντα, πήγαινα συχνά στο γέροντα, έστω να πολλές φορές να πηγαίνω καθημερινώς και δύο φορές, μία το πρωί, μία το απόγευμα, με έστειλαν και από το μοναστήρι για διάφορες υποθέσεις να τον ρωτήσω, να τον συμβουλευτώ, και έτυχε τότε να έρθει και στο κελί της Παναγούδας κοντά στο μοναστήρι μας, που απήχε 5 λεπτά από εκεί, και έτσι τον έβλεπα πολύ πιο συχνά. Και εκείνες που μου είχαν κάνει μεγάλη εντύπωση από το γέροντα ήταν πρώτα έτσι η βαθιά ταπεινοφροσύνη του. Είχε ένα φρόνημα πάρα πολύ ταπεινό για τον εαυτό του. Δηλαδή θεωρούσε ο ίδιος ότι έτσι ήταν ο χειρότερος από όλους και αισθανόταν πάρα πολύ έντονα το ότι από αυτόν δεν μπορούσε να προέρθει έτσι τίποτα καλό. Γι' αυτό και για όλα παρακαλούσε να ενεργήσει έτσι η αγάπη του Θεού και για εκείνον αλλά και για τον κάθε ας πούμε συνάνθρωπο που κατέβαινε κάτω για να τον συμβουλευτεί. Έφτανε μερικές φορές έτσι από τη μεγάλη του ταπεινοφροσύνη ακόμα και στους λαϊκούς να βάζει μετάνοια και να πηγαίνει να τους φυγεί στο χέρι και οι λαϊκές το τραβούσαν και τον ρωτούσαν «Γέροντα, σε εμάς βάζεις μετάνοια?» Και τους έλεγε τότε τους γέροντες με πολύ ταπείνωση ότι βέβαια, αφού έχετε τη χάρη του Αγίου Βαπτίσματος μέσα σας. Πώς, δεν... Δηλαδή, είχε πάρα πολύ έτσι ταπεινό φρόνημα και μάλιστα ήταν τόσο ταπεινό το φρόνημά του που τον κατέβαζε τον εαυτό του ακόμη και κάτω από όλα τα ζώα. Μου έλεγε μια φορά χαρακτηριστικά, λέει, ήμουν έτσι με την ασθένειά μου, λέει, πολύ ταλαιπωρημένος, αιμορραγούσε συνέχεια και όλη την ημέρα δεχόμουν τον κόσμο, λιποθυμούσα κιόλας και τη νύχτα την είχα αφιερωμένη έτσι πάλι σε όλους τους πονεμένους ανθρώπους γιατί μου ερχόντουσαν πολλές επιστολές. Αλλά κατά τα ξημερώματα πήγα να ξαπλώσω, έτσι λίγο να ξεκουραστώ και μόλις ξάπλωσα και πήγα να πάρει ύπνος, μου χτυπάει έτσι με το πόδι η γάτα την πόρτα απ' έξω και άρχισε να νιαωρίζει. Οπότε λες σηκώθηκα εκεί να δω τι θέλει. Και πήγα, λέει, της άνοιξε, είχε αρχίσει να ψιλοβρέχει έξω και την πέρασα στην απλοταριά από την άλλη μεριά για να μην βρέχεται και έδειχνε σε όλα τα πράγματα γέροντας ότι όντως είχε τον εαυτό του κάτω από όλους, εξυπηρετούσε και υπηρετούσε όλους, ακόμα και τα γατάκια, ακόμη όλη τη φύση. Το ένα χαρακτηριστικό ήταν αυτό, η ταπεινοφροσύνη του. Το δεύτερο ήταν η μεγάλη του αγάπη που είχε πρώτα για το Θεό έτσι που ήταν δοσμένος ολόψυχα σε εκείνον και επιθυμούσε σε όλο να γίνεται το θέλημα του Θεού όπως εκείνος ήθελε και όταν εκείνος ήθελε, ποτέ δεν επιδείκνει αυτός στο Θεό να κάνει αυτό ή να κάνει εκείνο, να κάνει τον έναν καλά ή να μην κάνει τον άλλον καλά, όπως έτσι μερικοί έχουν την εντύπωση ότι οι Άγιοι μπορούν να υποδεικνύουν και να παρακαλούν τον Θεό να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο. Δηλαδή βάζουν τον Θεό κατά κάποιο τρόπο σαν να είναι υποτακτικός των Αγίων και να κάνει
υπακοή. Ο γέροντας απλώς με τη χάρη που είχε και την καθαρότητα έβλεπε σε όλους τους ανθρώπους εκεί την αγάπη και την πρόνοια του Θεού να τους επισκιάζει και εκείνο που ήθελε εκείνος ήταν μόνο να ενεργήσει η αγάπη του Θεού για όλους. Δεν υποδείχνει ποτέ στο Θεό. Αγαπούσε το Θεό και ήξερε ότι εκείνος αγαπούσε τον κάθε άνθρωπο πολύ περισσότερο από αυτόν. Γι' αυτό δεν υποδείκνυε ποτέ, ας πούμε, στο Θεό. Η δεύτερη, η αγάπη του ήταν έτσι για τους ανθρώπους, που είχε δώσει κυριολεκτικά όλο τον εαυτό για μας. Όλη την ημέρα, από το πρωί μέχρι το βράδυ, μέχρι τη δύση, έβλεπε κόσμο, ήταν στο πόδι. Και μάλιστα χαρακτηριστικά έλεγε, όταν λέει ερχόταν η δύση, έλεγα, α, τώρα δει ο ήλιος, έτσι θα κόψει και ο κόσμος, νυχτώνει, δεν θα βλέπουν, οπότε θα μπω και εγώ μέσα να κάνω τα άλλα μου τα καθήκοντα. Οπότε έλεγε μερικές φορές, λέει, ερχόντουσαν λέει και με φακό και τους έλεγα, άντε γιατί νυχτώνει, να φύγετε, και μου έλεγε, δεν γέρετε, δεν πειράζει, έχουμε φακό, θα δω, θα βλέπουμε εμείς το βράδυ. Όταν τελείωνε οι προσκυνητές και έφευγαν, τότε έμπαινε ο γέροντας έτσι στο κελί του, έκανε τον εσπερινό, το απόδειπνο και άρχιζε έτσι την αγρυπνία. Διάβαζε και τις επιστολές που είχε από τους διάφορους έτσι πονεμένους ανθρώπους που το έστελναν και μετά άρχιζε να προσεύχεται και έκανε κομποσκήνη, είχε ορίσει τις ώρες της νύχτας για τις διάφορες περιπτώσεις, ας πούμε από τις 10 μέχρι τις 11 έκανε κομποσκήνη για αυτούς που ταξιδεύουν τη νύχτα για να μην πάθουν κακό, ας πούμε, στον δρόμο, από τις 11 μέχρι τις 12 για αυτούς που γυρνάνε, ας πούμε, στα κέντρα διασκεδάσεων και παθαίνουν διάφορες ζημιές. Και γενικά είχε όλη τη νύχτα αφιερωμένη στην προσευχή εκεί για τον κόσμο και για τον Θεό. Οι δικές του οι ώρες που ξεκουραζόταν, λίγες ώρες έτσι πρωινές, γύρω στις 3.30 με 4 έως τις 6.30 ώρα, και αυτό το έκανε έτσι για να ξεκουράζεται από τη βραδινή του αγρυπνία και να είναι ξεκούραστος για να μπορέσει όλη την ημέρα να εξυπηρετεί τους ανθρώπους. Η αγάπη όμως του γέροντα φαινόταν πάρα πολύ έτσι την οποία είχε για τους ανθρώπους όταν κάποιος δεν βάζει σωστά και ήθελε ο γέροντας να τον βοηθήσει για να το καταλάβει. Είχε ο γέροντας ένα τέτοιο τρόπο που το έλεγε στον άλλον αυτό που ήθελε χωρίς να τον κάνει να αισθανθεί το ότι βρίσκεται σε λάθος δρόμο. Και ένα χαρακτηριστικό έτσι θα πω παράδειγμα, μια μέρα ήμασταν έξω στην αυλή του, ήταν 4-5 άτομα τα οποία είχαν κάποια προβλήματα και ρωτούσαν τον γέροντα. Είχαν και ένα παιδάκι μικρό το οποίο χτυπούσε ένα ξύλο συνέχεια στη γη κάτω και έκανε φασαρία με αποτέλεσμα να τραβά την προσοχή των ανθρώπων αυτών που συζητούσαν τον γέροντα. Οπότε ο γέροντας, επειδή είχε πολύ κόσμο να δει, ήθελε να τελειώσει, έβλεπε πως και λίγο το παιδάκι έτσι απασχολούσε τους άλλους και δεν πρόσεχαν και ήθελε να το πει με τρόπο να σταματήσει. Αλλά επειδή δεν ήθελε να το καταλάβει ότι δεν το μάλωνε, το είπε με έναν ωραίο τρόπο. Του λέει, κοίταξε Γεωργάκη, ξέρεις εκεί που χτυπάς από κάτω τι είναι? Λέει ο Γεωργάκης, όχι γέροντα. Λέει, κοίταξε να δεις, η γη είναι στρογγυλή και εμείς τώρα είμαστε εδώ επάνω. Ακριβώς από κάτω είναι οι Αμερικάνοι. Και εμείς τώρα έχουμε μέρα, αυτοί έχουν νύχτα και αυτοί όλοι κοιμούνται και έτσι πως κάνεις να τους ξυπνήσεις όλους. Γι' αυτό σταμάτα να χτυπάς. Οπότε όλοι γελάσαν, ξεκαρδιστήκαν στα γέλια και ο μικρός κατάλαβε και σταμάτησε να χτυπάει. Αλλά τον συνέτησε με ένα τέτοιο όμορφο τρόπο που και ο μικρός δεν κατάλαβε το μάλωμα του γέροντα. Και αυτό το είχε καταλαβαίνει σε ένα μικρό παιδί που του φέρθηκε έτσι, ας πούμε, με τέτοια λεπτότητα, πώς φερόταν σε αυτούς που είχαν μεγαλύτερα προβλήματα και είχαν μεγαλύτερες αταξίες που κάνανε. Τους το έκανε με τέτοιο τρόπο να μην αισθανθούν καθόλου την κατάστασή τους. Εκεί έδειχνε ο γέροντας την μεγαλύτερη του αγάπη που είχε για τον άνθρωπο, που πρόσεχε να μην του θίξει καθόλου το πρόβλημά του. Μετά, σε ένα άλλο έτσι έργο που είχε αναλωθεί ο γέροντας και δείχνει έτσι τη μεγάλη του αγάπη που είχε, έλεγε χαρακτηριστικά, λέει, η δουλειά η δική μου είναι μέρα νύχτα να διορθώνω λογισμούς.
Αυτή είναι η δουλειά μου, λέει. Δεν κάνω άλλη δουλειά. Έρχεται ο σύζυγος, μου λέει για τη γυναίκα του. Προσπαθώ εκεί να τον βάλω στη θέση του και να του πω εκεί πέρα τη γυναίκα του είναι καλή, ο λογισμός του είναι χαλασμένος. Όταν βγαίνω έξω στη στουρωτή, έρχεται η γυναίκα του, μου λέει ο άντρας μου είναι εκεί πέρα στραβός. Εγώ προσπαθώ να της αποδείξω ότι ο λογισμός της είναι στραβός. Και έτσι εκεί πέρα προσπαθώ τον καθένα να του φτιάξω το λογισμό, γιατί όλα τα πράγματα, όλες οι μεγάλες ας πούμε ζημιές που γίνονται και στην οικογένεια μέσα και στην εκκλησία μέσα και στα μοναστήρια μέσα είναι από θέμα στραβού λογισμού. Βάζει ένα κακό λογισμό ο άντρας για τη γυναίκα του και αρχίζει από εκεί και πέρα να διαλύεται η οικογένεια. Βάζει ο υποτακτικός για το γεροντά του έναν στραβό λογισμό, αρχίζει να έχει λογισμούς να φύγει. Και έτσι εκείνο που κάνω είναι μέρα νύχτα εκεί να διορθώνω λογισμούς. Επίσης εκείνο έτσι που χαρακτήριζε το γέροντα ήταν αυτή η αρχοντιά που είχε και η αγάπη του έτσι προς το Θεό που έδειξε όλη τη μεγαλοπρέπειά του τότε που αρρώστησε. Αιμορραγούσε συνέχεια όλη την ημέρα και είχε πέσει πάρα πολύ ο αιματοκρίτης με αποτέλεσμα να έχει πάρα πολύ συχνές λιποθυμίες. Χαρακτηριστικό της μεγάλης του αγάπης που είχε προς το Θεό ήταν σε μια λειτουργία που γινόταν του Μεγάλου Βασιλείου. Αυτός έκανε τον εκκλησιαστικό και οι άλλοι πατέρες έψηναν. Οπότε όταν άρχισαν εκεί τα τυπικά, ξαφνικά βλέπουν τον γέροντα να αυτοστασίδει, να έχει λιποθυμίσει και να πέφτει προς το πάτωμα. Έτρεξαν τότε οι πατέρες, τον έπιασαν και σιγά σιγά τον ξάπλωσαν στο πάτωμα κάτω. Πέρασαν λίγα λεπτά, σηκώθηκε ο γέροντας, του λένε «Πατέρες γέροντα, να πάτε να ξαπλώσετε λίγο μέσα γιατί δεν είστε καλά». «Όχι, όχι, δεν πειράζει, καλά είμαι», λέει ο γέροντας. Σηκώνεται πάλι και πάει στο στασίδι του. Του λένε «Γέροντα, τουλάχιστον κατέβασε το στασίδι και κάτσε λίγο». «Όχι, δεν πειράζει, είμαι καλά», λέει τώρα. Οπότε κάθεται όρθιος, όταν έφτασε κοντά για το χειροβικό, η ώρα για το χειροβικό, πάλι ξαναλιποθυμεί ο γέροντας και πάλι πέφτει στο πάτωμα κάτω. Πάλι η ίδια διαδικασία, μόλις συνήλθε οι πατέρες πάλι του είπαν να πάει να ξεκουραστεί μέσα στο κελάκι του, να ξαπλώσει. Ο γέροντας πάλι έλεγε «Είμαι καλά, δεν χρειάζεται». Όταν έφτασε η ώρα που ετοίμαζε το ζέον, ο γέροντας το έβαλε πάνω στον καζάκι και για να ζεσταθεί και ξαναπήγε έξω στο σπίτι και κάθισε. Το ζέον μέσα έβραζε και ξαφνικά πάλι ο γέροντας λιποθυμεί από τη μεγάλη εξάντληση και την αιμορραγία που είχε, πάλι λιποθυμεί, έπεσε κάτω και μετά από 3-4 λεπτά που συνήλθε, άνοιξε τα μάτια του, κοιτάει γύρω γύρω τους πατέρες που ήταν από πάνω του εκεί και αμέσως αντί να πει άλλη κοβέντα λέει «Το ζέο ετοιμάστηκε μέσα, μήπως χύθηκε». Δεν, καθόλου δεν κοιτούσε τον εαυτό του. Οπότε και την τρίτη φορά πάλι του επέμενε ο πατέρας να πάει και πάλι έμεινε. Και έτσι και δείχνει δηλαδή ότι μέχρι το θάνατο έφτανε ο γέροντας χωρίς να κοιτάει καθόλου τον εαυτό του. Και μάλιστα χαρακτηριστικά όταν ήταν στο νοσοκομείο, μόλις τον έβγαναν από το χειρουργείο μετά από 5 ώρες συγχείρηση και είχε φρικτούς πόνους, είχα έτσι πάει από πάνω του και ήταν με τη μάσκα του οξυγόνου, ήταν με τους ορούς, με τα καλώδια εκεί των καρδιογράφων. Του λέω «Γέροντα, πώς αισθάνεστε», του λέω «Πώς πονάτε, πώς αισθάνεστε». Μου λέει, μου δείχνει τη μάσκα του οξυγόνου, μου λέει «Σαν αστροναύτης». Του λέω «Γέροντα, πονάτε». Οπότε πάλι μέχρι και εκεί ας πούμε δεν έβαζε τον εαυτό του, το νου του δεν τον πήγαινε στον εαυτό του, στον πόνο του. Μου λέει, μου δείχνει τα καλώδια των καρδιογράφων που του είχαν στο στήθος, μου λέει «Εδώ πώς θα μου δώσουν και κάτι παράσημα», λέει, «στρατηγού είναι τώρα», λέει, «συνταγματάρχη», δεν ξέρω, λέει, «πάντως μου δώσανε κάτι εδώ», λέει. Ναι, μέχρι δηλαδή στο θάνατο που έφτασε και δεν το... Ρωτάει εκεί το γιατρό μπροστά μου, θυμάμαι. Λέει «Γιατρέ, τι είδανε γιατρέ, τι υπάρχει μέσα». Του λέει ο γιατρός «Γέροντα, δυστυχώς έχει κάνει μετάσταση στο πνεύμονα και στο σηκώτη και είναι δύσκολα τα πράγματα». «Α, δεν πειράζει», λέει. «Μόνο», λέει, «εδώ», και δείχνει το κεφάλι, «μόνο εδώ», λέει, «να μείνει καθόλου μέχρι το τέλος». «Δεν πειράζει», λέει, «όπου θέλει, αλλά», λέει, «ας κάνει».
Λέει, τι διορία δίνουν οι γιατροί? Λέει, γέροντα, γύρω στους 6 μήνες σας δίνουν διορία. Πω, και θα περιμένω τόσο καιρό, λέει, δεν γίνεται νωρίτερα? Ναι, και έδειχνε έτσι ο γέροντας, ας πούμε, ότι καθόλου δεν κατέβαζε τον νου του να ασχοληθεί με τον εαυτό του ή με την υγεία του ή με τίποτα. Είχε τον νου του συνέχεια στο Θεό και στους ανθρώπους εκεί πέρα. Μέσα στην κλινική συνέχεια σκεπτόταν τους άλλους, και όταν μετά από την εγχείρηση του είπαν σε 2-3 μέρες να σηκωθεί από το κρεβάτι να κάνει κανένα 2 βήματα, και ανασηκώθηκε, κατευθείαν με τους θορούς όρους πήγε στο απέναντι κρεβάτι στον ασθενή. Δεν έκανε βόλτα έτσι εκεί κοντά στο κρεβάτι του. Πήγε κατευθείαν στον ασθενή εκεί, τον αγκάλιασε, λέει, μη στεναχωριέσαι, θα γίνεις καλά. Και έδειχνε, ας πούμε, αυτή τη μεγάλη αρχοντιά που είχε, που δεν την άφησε, ας πούμε, μέχρι και το θάνατό του. Υπάρχουν κάποια θαυμαστά γεγονότα από τη ζωή του γέροντος Παϊσίου, πάτε Χριστόδουλε, που αρκετοί ακροατές έχουν εκδηλώσει την επιθυμία να ακούσουν για ψυχική ωφέλεια. Θα θέλαμε να μας λέγατε κάποια γεγονότα που έρχονται σε αντίθεση με την λογική του σύγχρονου ανθρώπου, του ανθρώπου που, όπως και εσείς γνωρίζετε, δεν επιδέχεται σήμερα το θαύμα. Μου είπες, Κωνσταντίνε, εδώ ότι θέλετε να πω κάποια θαυμαστά γεγονότα που έρχονται σε αντίθεση με τη λογική του σύγχρονου ανθρώπου. Εδώ θέλω να κάνω μια διόρθωση. Έρχονται σε αντίθεση με την κακή λογική, όχι την καλή λογική, γιατί η λογική είναι ένα χάρισμα που έδωσε στον άνθρωπο ο Θεός, που και αυτό είναι που τον κάνει και διαφέρει από τα άλλα τα ζώα. Απλώς η κακή η χρήση που κάνουμε στη λογική, αυτή είναι που μπερδεύει τα πράγματα και δεν δέχεται και τα θαύματα και όλες τις ενέργειες του Θεού. Η καλή λογική όμως, όταν κανείς χρησιμοποιεί τη λογική του με όμορφο και σωστό τρόπο, τότε και αυτή η λογική οδηγεί στην πνευματική, ας πούμε, ζωή και στην παραδοχή του κάθε θαύματος. Και ο γέροντας, έτσι, μια ζωή, εκείνο που μας τόνιζε ήταν αυτό, το ότι πρέπει να έχουμε καλούς λογισμούς. Σύμφωνα με το «η αγάπη ου λογίζεται το κακόν». Συνέχεια, το επέμενε συνέχεια εκεί, ότι πρέπει να έχουμε καλούς λογισμούς, που οι καλοί λογισμοί προέρχονται έτσι από την σωστή χρήση της λογικής μας δυνάμεις που μας έχει δώσει ο Θεός. Πρέπει κανείς πρώτα να διορθώσει τη λογική του, τους λογισμούς του, και μετά να φτάσει στο να δεχθεί εκεί πέρα και τα θαύματα και την πίστη μας. Γιατί άμα έχει χαλασμένο λογισμό, δεν μπορεί με τίποτα να δεχθεί οτιδήποτε άλλο. Και θα πω ένα χαρακτηριστικό, ας πούμε, από το γέροντα. Μια ημέρα είχαν πάει δύο μέσα στο γέροντα για να τον δουν. Πήρε τον έναν στο αρχονταρίκι και τον άλλον τον έβαλε στην εκκλησία μέσα. Και του λέει, περίμενε μέσα μέχρι να τελειώσουν με τον άλλον. Αφού λοιπόν τελείωσε με τον έναν και τον έβγαλε έξω, λέει στον άλλον που ήταν στην εκκλησία, είναι τώρα εσύ μέσα. Εν τω μεταξύ, αυτός που ήταν στην εκκλησία είχε ένα πακέτο τσιγάρα, τα οποία τα είχε ξεχάσει πάνω στο στασίδι. Αφού τον είδε και αυτόν ο γέροντας, έφυγε και αυτός, έχοντας ξεχάσει μέσα στο εκκλησάκι του γέροντα το πακέτο με τα τσιγάρα στο στασίδι πάνω. Μετά από λίγο ήρθαν δύο άλλοι προσκυνητές, ζήτησαν να δουν τον γέροντα. Περνάει ο γέροντας τον έναν μέσα στην εκκλησία να περιμένει και βάζει τον άλλον για να τον ακούσει. Αφού τελειώσαν, φωνάζει τον άλλον από την εκκλησία και του λέει, έλα μέσα. Πάει μέσα. Άλλος λέει, γέροντα, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Λέει, τι θες, παιδάκι μου? Λέει, συγγνώμη, καπνίζετε τσιγάρα? Τον κοιτάει ο γέροντας, λέει, πώς σου στείλε αυτό, ρε παιδάκι μου? Λέει, να ρε, είδα μέσα στην εκκλησία ένα πακέτο τσιγάρα, λέει. Πού, λέει, για πάμε να δούμε. Πάνε με τον γέροντα μέσα, βλέπω γέροντας στο μπράτσο του στασιδιού επάνω ένα πακέτο τσιγάρα. Τα κοιτάει, λέει, καλά, λέει, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, λέει. Εσύ μόλις είδες το πακέτο, λέει, αυτός ο λογισμός αμέσως σου πέρασε ότι ο γέροντας μπορεί να καπνίζει τσιγάρα? Λέει, ναι, λέει, έτσι μου πέρασε αυτή η σκέψη, λέει, και έχω μια απορία, λέει, ας πούμε, αν είναι δικά σας ή όχι.
Λέει, καλά, δεν σου πέρασε κανένας λογισμός, έτσι μήπως ο γέροντας όπως έβαλε εμένα νωρίτερα είχε βάλει και έναν άλλον και μήπως τα ξέχασε. Λέει, όχι. Κοίταξε ρε παιδάκι μου, του λέει, σήκω φύγε γιατί δεν μπορώ να σου πω τίποτα εσένα. Γιατί εσύ εκεί πέρα έχεις μια μηχανή χαλασμένη η οποία δεν πιάνει καθόλου το καλό. Πρέπει να κατασκευάσεις πρώτα τη μηχανή σου εκεί πέρα να πιάνει το καλό για να μπορώ εκεί πέρα να σου πω μετά και αυτά που θες. Γιατί τώρα ό,τι και να σου πω στραβά θα το πάρεις. Γι' αυτό του λέει σήκω φύγε. Και τον έδιωξε εκεί πέρα. Του λέει σήκω φύγε να πας να εξομολογηθείς εκεί να φτιάξεις το λογισμό σου και μετά να έρθεις εδώ. Και τον έδιωξε. Και ήταν κάπως στεναχωρημένος ο γέροντας που έβλεπε έτσι όλοι να έχουν κακούς λογισμούς για όλους τους ανθρώπους. Οπότε όπως ήταν στεναχωρημένος μέσα μετά από εκείνο το προσθετικό, ακούει να χτυπάει ένας την πόρτα έξω. Κοιτάει από το παράθυρο, βλέπει ήταν ένα παιδάκι γύρω στα 17-18 χρονών. Τελικά αποφάσισε να βγει να το ανοίξει. Πάει έξω, του λέει, τι είναι ρε Λεβέντη. Λέει, η γέροντα λέει, θέλω να δω το γέροντα Παΐσιο, λέει, εδώ μένει. Λέει, εδώ μένει, αλλά έχει πάει στις καριές να αγοράσει τσιγάρα. Λέει, κάνα λέει, γέροντα, θα περιμένω. Πού να περιμένεις, αυτός όταν πάει στις καριές για τσιγάρα ξεχνείται να γυρίσει. Ξανά ο νεαρός λέει, δεν πειράζει γέροντα, εγώ όσο και να βγεις θα τον περιμένω εδώ. Και έλεγε ο γέροντας, λέει, μου έκανε εντύπωση. Ο άλλος δεν του μπήκε καθόλου λέει, καλός λογισμός να βάλει ένα ερωτηματικό και να πει μήπως το ξέχασε κανένας άλλος το πακέτο τσιγάρα. Στον νεαρό αυτό λέει, έκανα αγώνα να του χαλάσει το λογισμό και επειδή αυτός είχε καλούς λογισμούς δεν είπε εκεί πέρα. Α, εγώ ήρθα να του πω αυτόν τα προβλήματά μου και αυτός έχει πάει στις καριές να αγοράσει τσιγάρα. Δεν θα σηκώνω να φύγω. Δεν κάνεις να πει τίποτα, ναι. Έβαζε όμως συνέχεια καλό λογισμό ναι, και δεν μπορούσε να το χαλάσει με τίποτα. Και γι' αυτό συνέχεια ο γέροντας τόνιζε ότι πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα από εκεί και μετά να φτάσουμε εκεί πέρα στα πνευματικά τα θέματα. Γιατί αν δεν διορθώσει κανείς την κατώτερη δύναμη, τη λογική, πώς θα φτάσει στα πνευματικά εκεί πέρα. Και συνέχεια το επέμενε αυτό με όλη την δύναμη, ας πούμε, γέροντας σε όλους. Και γι' αυτό θέλω να πω ότι η κακή λογική δεν δέχεται τα του Θεού, ας πούμε. Η λογική αυτή που δόρισε ο Θεός, κανείς δεν μπορεί, ας πούμε, να αρνηθεί όλη την ευεργεσία που έχει κάνει ο Θεός στον άνθρωπο. Και ο γέροντας πάντα τόνιζε έτσι ότι εκείνα που ωφελούν και φέρνουν τον άνθρωπο κοντά στο Θεό δεν είναι τα θαύματα, αλλά οι καλοί λογισμοί που έχει ένας άνθρωπος και το φιλότιμο που διαθέτει. Και μας έλεγε ένα χαρακτηριστικό. Λέει, όταν ήμουν παιδάκι, εγώ έτσι πίστευα πολύ γιατί είχα γονείς ευλαβείς και αγαπούσαν τον Θεό και έτσι μου είχαν και εμένα μεταλαμπαδεύσει την πίστη τους. Και μου άρεσε πολύ να πηγαίνω μέσα στο δάσος, εκεί στην Κόνιτσα, και να τρέχω με έναν σταυρό εκεί μέσα στο δάσος. Μια μέρα με συνάντησε ένας συγχωριανός μου εκεί, μου λέει, τι κάνεις εδώ, Αρσένη. Τον έλεγαν Αρσένη τότε, το γέροντα ήταν παιδάκι. Λέει, να λέει, κάθομαι λέει, εδώ στο δάσος μόνος μου, λέει, και κάνω προσευχή. Σόπα, Αρσένη, λέει, τι προσευχή κάνεις, λέει. Δεν ξέρεις, λέει, δεν υπάρχει Θεός. Δεν υπάρχει Θεός, λέει. Ο Χριστός λέει, ένας άνθρωπος ήταν και εμείς είμαστε καταγόμαστε από τον πίθηκο. Γι' αυτό μην κουράζεται και κάνεις. Κάθεσαι εδώ μόνος και κάνεις προσευχές και τέτοια. Αυτά είναι όλα, λέει, κατασκευάσματα έτσι των παπάδων. Και σηκώθηκε και έφυγε αυτός. Τότε λέει ο γέροντας, λέει, άρχισαν λέει οι λογισμοί να με ζαλίζουν. Μήπως δεν υπάρχει. Μήπως εκεί πέρα καταγόμαστε τον πίθηκο, λέει, έτσι την παιδική μου τη ψυχή, λέει, την πλάκωσε βαριά συννεφιά μετά το χαλασμένο λογισμό που μου έβαλε εκείνος και υπέφερα, λέει, πάρα πολύ και γυρνούσε, λέει, εκείνες τις ώρες μέσα στο δάσος και έλεγα, Χριστέ μου, άμα υπάρχεις, φανερώσου μου εκεί να σε δω για να μπορέσω να πιστέψω. Και έκανα πολύ προσευχή και ζητούσα να δω ένα θαύμα, να δω το Χριστό, να δω την Παναγία, να δω κάτι να δω για να μπορέσω να πιστέψω. Αλλά όσο και να προσευχόμουν, δεν κατάφερνα τίποτα. Οπότε μέσα σε αυτή τη σκοτωδύνη που είχα μέσα μου,
ξάπλωσα έτσι κάτω μέσα στο δάσος εκεί και πήγα λίγο έτσι να κοιμηθώ για να ξελαφρώσω λίγο το κεφάλι μου από όλη την βαζούρα αυτή που είχα. Και ενώ ήμουν ξαπλωμένος και πήγα έτσι να με πάρει ύπνος, μου έρχεται ένας λογισμός και μου λέει, για κάσε. Αυτός είπε ότι ο Χριστός ήταν ένας άνθρωπος. Ωραία. Αυτός ο άνθρωπος, όλα αυτά που είπε και έκανε και έγραψε στο Ευαγγέλιο, δεν είναι καλά. Καλά είναι. Υπάρχει τίποτα κακό? Δεν υπάρχει τίποτα κακό. Υπάρχει κανένας άλλος που να είπε τίποτα καλύτερο από αυτόν? Δεν υπάρχει. Έλεγα από μέσα. Δεν με νοιάζει άμα είναι Θεός. Εμένα δεν με νοιάζει καθόλου αν είναι Θεός. Εγώ αφού ξέρω ότι αυτός ήταν ο καλύτερος που πέρασε από τη γη, εγώ αυτόν θα ακολουθήσω. Και ό,τι λέει θα τα κάνω όλα, μέχρι και τη ζωή μου θα θυσιάσω για χάρη αυτού που είναι καλός. Τότε λέει φύγανε μέσα από την ψυχή μου όλη εκείνη η σκοτωδίνη που μου έχει προκαλέσει εκείνος ο κακός λογισμός. Και βλέπεις, μου έλεγε ότι εκείνη η καταστροφή που μου έφερε εκείνος ο κακός ο λογισμός του άλλου, ο λογισμός αυτός ο καλός ο δικός μου που μπήκε, τον διέλυσε. Και βλέπεις ας πούμε ότι η κακή χρήση της λογικής του ενός και η καλή η δική μου η χρήση ήταν αντιμέτωποι, αλλά νίκησε ας πούμε η καλή λογική η δική μου. Οπότε λέει, τότε λέει, που αποδέχτηκα με φιλότιμο και πίστεψα και αγάπησα πραγματικά το Θεό επειδή ήταν καλός, τότε είδα και το οικονόμησε ο Κύριος μετά από αυτά και είδα και τον ίδιο τον Κύριο δίπλα εκεί στο δάσος, είναι ένα εκκλησιά της Αγίας Βαρβάρας, και όταν μπήκα μέσα εκεί να προσκυνήσω, τον είδα τον Κύριο εκεί στην ωραία πύλη και από τότε έλεγε χαρακτηριστικά ο Γιώτας, από εκεί και μετά λέει, έπρεπε να έρθουν και να μου πούνε ότι είμαστε καταγωγή από τον Πίθηκο, λέει, και θα τους έλεγα εγώ. Ο Γέροντας έλεγε έτσι χαρακτηριστικά για όσους έτσι ήθελαν να δουν κάποιο θαύμα για να πιστέψουν, τους έλεγε έτσι με ένα ωραίο τρόπο το εξής. Έλεγε, εάν ο Θεός ήθελε όλοι οι άνθρωποι να πιστέψουν σε Αυτόν, θα ήταν υπόθεση στιγμής για τον Θεό. Γιατί θα έκανε ένα θαυμαστό γεγονός από τον ουρανό σε όλη τη γη ξαφνικά, και όλος ο κόσμος αυτού τη στιγμή θα πίστευε στον Χριστό. Δεν ήταν τίποτα δύσκολο αυτό να το κάνει. Αλλά έτσι έλεγε ο Γέροντας ότι κατά κάποιο τρόπο θα εδέσμευε το ελεύθερο αυτεξουσίου Θεός του ανθρώπου και θα έκανε αναγκαστικά τους ανθρώπους να πιστέψουν σε Αυτόν λόγω της υπερβολικής δυνάμεως που έχει ο Θεός. Αλλά ο Θεός, έλεγε όπως, δεν τον αναπαύει οι άνθρωποι να τον αγαπάνε επειδή είναι δυνατός και μπορεί και κάνει υπερφυσικά θαύματα. Ήθελε να τον αγαπάνε μόνο από φιλότιμο και επειδή είναι αγαθός. Για κανένα λόγο. Ούτε επειδή έχει τον παράδεισο και θα βάλει στον παράδεισο τους ανθρώπους, ούτε επειδή είναι δυνατός και μπορεί και κάνει αυτός υπερφυσικά θαύματα, ούτε για κάποιον άλλο λόγο. Ήθελε να τον αγαπήσουν μόνο αυτοί που έχουν φιλότιμο και αγαπούν το αγαθό. Οπότε αυτοί γνωρίζουν ποιος είναι αγαθός, δεν μπορούν να βρουν αλλού και φυσιολογικά αγαπάνε τον Θεό. Έλεγε ότι ο Θεός χαίρεται όταν δεν αναγκάζεται να κάνει θαύμα. Γιατί όταν ένας άνθρωπος έχει φιλότιμο και του λέει κάποιος το καλό, αμέσως το δέχεται και το κάνει. Οπότε αυτός με μια μικρή ανθρώπινη έτσι βοήθεια παίρνει μπροστά. Ενώ εκείνος που αναγκάζει το Θεό να του κάνει ένα θαύμα για να πιστέψει, σημαίνει ότι είναι έτσι χοντροκομμένος άνθρωπος και ότι δεν έχει πολύ φιλότιμο. Οπότε χρειάζεται πολύ μεγαλύτερο σπρόξιμο και έτσι αναγκάζει το Θεό να του κάνει θεϊκό σπρόξιμο, γιατί το ανθρώπινο δεν το νοφελεί. Μια φορά ήρθαν κάποιοι φοιτητές και κάθισαν εκεί στην αυλή του. Του λένε, Γέροντα, εμείς δεν πιστεύουμε. Έχουμε ακούσει ότι εσείς κάνετε πολλά εδώ, θαύματα, και
ήρθαμε να μας κάνετε ένα θαύμα και άμα το δούμε εμείς θα πιστέψουμε. Λέει ο γέροντας, για καθίστε εκεί πέρα μας παιδιά στη σειρά. Κάθονται εκεί στη σειρά τα παιδιά, μπαίνει μέσα και παίρνει ένα μαχαίρι και βγαίνει έξω. Λέει, κοιτάξτε να δείτε, θα σας κόψω λέει τα κεφάλια και μετά πολύ θα τα κολλήσω. Α, όχι σε εμάς λέει, κάπου αλλού να το κάνεις λέει, για να το δούμε λέει. Και γέροντας τότε της γέρασης, λέει, κοιτάξτε τα παιδιά, ο Θεός το θαύμα δεν το έχει για να κάνει επίδειξη δυνάμεως όπως κάνουν σήμερα οι άνθρωποι. Το θαύμα το έχει μόνο και μόνο για να μπορεί να βοηθάει κάποιον όταν δεν μπορεί εκεί πέρα να τον βοηθήσει ανθρώπινα κάποιος. Ας υποθέσουμε εκεί πέρα ότι είναι στην έρημο ένας. Άμα εκεί πέρα θέλει να σπάσει μια πέτρα, πρέπει πρώτα εκεί πέρα να κοιτάξει γύρω-γύρω να δει αν υπάρχει μια άλλη πέτρα. Οπότε αν υπάρχει μια άλλη πέτρα να την πάρει και με αυτή να σπάσει την άλλη, άμα είναι ανάγκη. Αν όμως είναι ανάγκη να σπάσει την πέτρα και δεν μπορεί να βρει άλλη πέτρα, τότε ο Θεός θα το κάνει το θαύμα εκεί πέρα, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Η ουσία λοιπόν του θαύματος και η φύση της υποθεσμένης του θαύματος δεν είναι για να κάνει ο Θεός τον κόσμο να πιστέψει. Είναι για να βοηθήσει τον κόσμο όταν δεν μπορεί να τον βοηθήσει διαφορετικά. Πολλές φορές έτσι η χάρη του Θεού ενεργούσε διαμέσου του γέροντος και έκανε πάρα πολλά έτσι θαυμαστά πράγματα και γεγονότα. Και να σου πω έτσι κάνα δυο για να καταλάβεις πώς βοηθούσε. Ήταν ένας γιατρός από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος αυτός δεν πίστευε στον Χριστό, ήταν παντρεμένος, είχε και δυο παιδάκια, ένα κοριτσάκι και ένα αγοράκι. Αυτός ήταν οδοντίατρος και είχε και η γυναίκα του το ίδιο επάγγελμα, ήταν και εκείνη οδοντίατρος. Ήταν νέοι στη δουλειά, είχαν νοικιάσει ένα σπίτι, είχαν και γιατρείο, όμως δεν πηγαίναν καθόλου καλά οι δουλειές τους, άρχισαν να παίρνουν χρήματα από τον έναν και από τον άλλον δανεικά για να τα βγάλουν πέρα, χρεώθηκαν πάρα πολλά χρήματα και έφτασαν χαρακτηριστικά να μην έχουν μέχρι και γάλα για να δώσουν στα παιδιά τους. Σε αυτή την απελπισία έτσι που είχε περιέλθει αυτός ο γιατρός, είχε πάρα πολλούς λογισμούς μέχρι για να αυτοκτονήσει κιόλας, γιατί δεν μπορούσε, όπως έβλεπε από την αγάπη προς τα παιδιά του, να τα βλέπει να υποφέρουν και να μην έχουν ούτε το γάλα της ημέρας. Και μέσα σε αυτή την έτσι σκοτωδίνη που είχε, τον πλησίασε κάποιος, του λέει, δεν πας εκεί στο Άγιον Όρος, είναι ένας γέροντας Παΐσιος και ακούμε ότι έχει κάνει πάρα πολλά και βοηθάει πάρα πολύ κόσμο. Δεν πας εκεί πέρα, μήπως σε βοηθήσει. Λέει τότε, τι να μου κάνει λέει εμένα αυτός, θα πάω όμως, λέει, δεν έχω κι άλλη λύση εκεί, θα πάω να δω. Ξεκίνησε τότε και ήρθε και στην Μονή ήμουνα πορτάρης τότε εγώ που υποδεχόμουν τους ξένους. Τότε είχαν δύο συγκοινωνίες στο Άγιον Όρος, ήταν μία στις 10 η ώρα και η άλλη ήταν στις 1 το μεσημέρι. Ήρθε λοιπόν μέσα στο μοναστήρι μας, τον έβαλε, τον γέρασα και κάτσε. Του λέω, έχεις ένα δώρο? Μου λέει, όχι. Λέω, πώς ήρθες? Έχεις κάποια δουλειά, κάποιο σκοπό? Μου λέει, κοίταξε να είσαι πάτερ, μου λέει, αυτό και αυτό μου συμβαίνει. Και μου εξήγησε όλη την ιστορία του. Και αυτό το ένα το παιδάκι είχε μία τρύπα στην καρδιά και πήγαινε κάθε λίγο και λιγάκι στους γιατρούς και έκανε καρδιογραφήματα, σαν να μην τον έφταναν όλα τα άλλα, είχε και αυτό. Και τώρα λέει, πάτε την τελευταία ελπίδα λέει, που μου έχει μείνει να πάω να δω το γέροντα κάτω, αυτόν που μου είπαν λέει. Λέω, πήγαινε εκεί και ο γέροντας θα σε βοηθήσει. Έφυγε λοιπόν, κατηφόρησε, πήγε κάτω στο γέροντα, χτυπάει ένα σιδεράκι που έχει έξω και ο γέροντας. Οπότε μόλις το χτυπάει, βγαίνει ο γέροντας από την απλοταριά και τον φωνάζει με το όνομά του.
δεν θέλω να πω το όνομα, λέει, εκεί πέρα, σήκω φύγε, πήγαινε στο σπίτι σου να κάνεις ένα ευχέλιο για το μικρό, που είναι άρρωστος, και μετά να έρθεις εδώ. Αυτός μόλις άκουσε το όνομά του, και άκουσε που του είπε ο γιόντας να πάει να κάνει το ευχέλιο για να γίνει καλά το παιδάκι, λέει, γέροντα, θέλω να σας δω. Φύγε, πήγαινε, κάνε αυτό που σου είπα, του λέει. Όχι, γέροντα, θέλω να σας δω. Φύγε, κάνε πρώτα αυτό που σου είπα και μετά να έρθεις εδώ, του λέει. Οπότε, σηκώνεται, ανεβαίνει απάνω μέσα σε μια ώρα, είστε ξανά πίσω. Του λέω, τι έγινε, τόσο γρήγορα ήρθες. Λέει, αυτό και αυτό μου συνέβη, λέει. Και τώρα, λέει, φεύγω κατευθείαν για έξω. Πάει έξω, κάνει ευχέλιο. Πάει μετά από λίγες μέρες το παιδί στο γιατρό, το εξετάζουν, του κάνουν εκεί μια ακτινογραφία. Του λέει ο γιατρός, κύριε Τάδε, ας πούμε, κάνετε λάθος, μου φέρετε το άλλο το παιδί, λέει. Λέει, ποιο άλλο παιδί, λέει, δεν έχω άλλο αγόρι, λέει. Όχι, λέει, είναι αδύνατο, λέει. Εδώ, λέει, υπάρχει ακτινογραφία η περασμένη που έχει τρύπα και τώρα δεν υπάρχει τίποτα, λέει. Όταν συνέβη και αυτό, παίρνει το καράβι και έρχεται μέσα. Ξανά. Πάει κάτω στο γέροντα, μόλις μπαίνει μέσα, τον βλέπει ο γέροντας έτσι εκεί, έλα εδώ, του λέει, εσύ, λέει, πρέπει να σου, σε σένα, λέει, πρέπει να σου δώσω ένα γερό χέρι ξύλου πρώτα και μετά θα τα πούμε, λέει. Και του ρίχνει έτσι χαϊδευτικά χαστούκια στα μάγουλα, του λέει, ρε παιδάκι μου, γιατί είσαι μακριά από την εκκλησία, δεν το καταλάβαινες όλο αυτό τον καιρό, όλες αυτές τις στενοχώριες που είχες, όλα αυτά τα κακά που σε βρήκανε, ότι ήταν ένα στρίμωγμα από το Θεό για να σε κάνει να πας κοντά του. Και εσύ αντί να καταλάβεις ότι υπάρχει κάποιος που σε αγαπάει και μόνο αυτά σε θέλει να πας κοντά του, εκεί πέρα τα θεωρούσες εσύ ότι ήταν, ας πούμε, δυστυχίες και χτυπήματα της μοίρας σου. Οπότε, του λέω, άκουσε εδώ. Θα πας να εξομολογηθείς, να κοινωνήσεις και θα αποκτήσεις τα αγαθά του Αβραάμ. Λέει, γέροντα, δεν έχω, λέει, εκεί πέρα, λέει, γάνα για τα παιδιά μου. Μόλις τα ακούσεις αυτό που σου λέω, του λέει. Εσύ αυτό θα κάνεις. Θα πας να εξομολογηθείς, να κοινωνήσεις, να μπεις στην εκκλησία και τάρα είναι δουλειά στο Θεό, δεν είναι δική σου. Εσύ αυτό, αυτή είναι δουλειά η δική σου. Τάρα είναι δουλειά στο Θεό. Φεύγει ο γιατρός, έρχεται πάνω, λέω, τι σου είπε. Μου λέει, πάτερ, τι να σου πω. Αυτά και αυτά μου είπε. Εξομολογήθηκε τότε. Πήγε, κοινώνησε, βγήκε έξω. Μας έπαιρνε συνέχεια τηλέφωνο. Λέει, από την ημέρα, λέει, που πήγα στο γέροντα και μου είπε αυτά όλα, πήγα, εξομολογήθηκα, άρχισα, λέει, να έρχονται στο γιατρείο μου συνέχεια ασθενείς. Και μου έκανε εντύπωση, λέει, που ερχόντουσαν όλοι με βαριά παρασθετικά. Αρρωστήθηκε, δυο μαστέλες να το περάσω, αρρωστήθηκε γέφυρες. Σε λίγες μέρες, λέει, οικονομήθηκα με αρκετά χρήματα. Αλλά είχα, λέει, πάρα πολύ μεγάλο χρέος. Τότε, λέει, γινόντουσαν οι διορισμοί στο δημόσιο. Όμως ήταν χιλιάδες οι οδοντίατροι που ήταν αδιόριστοι και είχαν από χρόνια κάνει τα χαρτιά τους για να διοριστούν, είχαν χρόνια προϋπηρεσία τα οποία δεν τα είχα εγώ, ήταν και μέσα σε κάποιο κόμμα και καταλαβαίνεις ότι εγώ αν θα έβαζα θα ήμουν πίσω από μερικές χιλιάδες οδοντίατρους και θα έπρεπε να περάσουν μερικές δεκάδες χρόνια για να μετακτοποιήσουν. Πήγα όμως στο γέροντα, λέω, γέροντα, έχω ένα λογισμό. Εντάξει, έχω λίγο δουλειά τώρα, αλλά μου λέει ένας λογισμός έτσι να κάνω τα χαρτιά μου να βάλω στο δημόσιο, να έχω έτσι κάθε μήνα κάτι σταθερό, λέει, εκεί πέρα. Τι λέτε εσείς, να τα κάνω, αλλά, λέει, δεν έχω ούτε μέσο, λέει, ούτε τίποτα, λέει, εκεί πέρα, και είναι αδύνατο, λέει, να με περάσω. Όχι, λέει, κάνω τα εσύ τα χαρτιά σου, λέει, θα βάλω εγώ μέσο, λέει, εκεί πέρα, λέει. Θα κάνω, λέει, προσευχή, εγώ, λέει, βάλτε εσύ τα χαρτιά σου. Πάει ο γιατρός, τα βάζει τα χαρτιά και όταν ήρθε ο καιρός για να γίνουν οι διορισμοί, από τους πρώτους που διοριστήκανε, μάλιστα όταν έφτιαξε τα χαρτιά, τα έφερε μέσα, τα πήγε κάτω στο γέροντα, γέροντα, λέει, σου φέρα τα χαρτιά, λέει, να τα ευλογήσεις. Τα σταύρωσε ο γέροντας, λέει, πήγαινε τώρα. Πήγε, έβαλε, έκανε την αίτηση. Οπότε όταν βγήκαν οι πρώτοι διορισμοί, τον διόρισαν αμέσως και όχι σαν απλό γιατρό, οδοντίατρο στο νοσοκομείο, τον έβαλαν αλφα επιμελητή. Και έπαιρνε τότε, ας πούμε,
γύρω στις 500.000 μηνιαίο μισθό μαζί με τις εφημερίες που έκανε και όλα τα αυτά. Τότε τρελάθηκε και σου τη χαρά. Έρχεται στο γέροντα, λέει, γέροντα, τον ευχαρίστησε εκεί πέρα για όλα αυτά. Λέει, να βάλει και η γυναίκα μου ένα τα χαρτιάρι για διορισμό. Ας τα βάλει και αυτή. Πάει, λέει, κάνει και η γυναίκα μου τα χαρτιά, τη διορίζουν δεύτερη επιμελήτρια, λέει, στο ίδιο το νοσοκομείο με εμένα. Άλλες 300-400.000 μισθό. Φτάσανε, ας πούμε, αμέσως να παίρνουμε 1.000.000 τότε μισθό και οι δυο μαζί. Τότε έλεγε αυτός ο γιατρός, λέει, βγήκα, λέει, από την όλη αυτή, λέει, κατάσταση που μου είχε φέρει, λέει, ο γέροντας, με την αγάπη, ας πούμε, και την θεϊκή βοήθεια που μου παρέχει, λέει, τόσο, λέει, έτσι, λέει, βγήκα εκτός σε αυτό, που περπατούσα μέσα στη Θεσσαλονίκη και σταματούσα τον κόσμο και ρωτούσα έναν ξεχωριστά, συγγνώμη, μία ερώτηση σας κάνω, πιστεύετε ότι υπάρχει Θεός? Μου λέγανε όχι, κύριε, δεν πιστεύω. Εμένα να ρωτήσετε, έλεγε έτσι, με έναν ενθουσιασμό, αν υπάρχει ή δεν υπάρχει. Οπότε, τον τακτοποίησε πάρα πολύ καλά. Μετά από λίγο όμως, τον έστειλα σε ένα μακρινό μέρος μετάθεση. Και πάλι εκεί πέρα, ήρθε στο γέροντα, λέει, γέροντα, με πήραν, λέει, εκεί πέρα, κοντά, λέει, από τα παιδιά μου, από τη γυναίκα μου, και με έχουν στείλει, λέει, εκεί πέρα, στην Κρήτη κάτω, λέει, και τι να κάνω, στεναχωριέμαι, λέει, να κάνω, λέει, τα χαρτιά να με ξαναμεταθέσουν, λέει, στις ανάγκες, θα με το κάνω, λέει, κάνε τα, λέει. Τα έκανα, λέει, τα χαρτιά, αμέσως τα μεταφέραμε πάλι στη Θεσσαλονίκη. Την επόμενη χρονιά, όμως, πάλι το μεταθέσαμε στην Κρήτη, ξαναπάει στο γέροντα, λέει, γέροντα, πάνε με μεταθέσαμε να κάνω τα χαρτιά. Λέει, κοίταξε να δεις, λέει, εσύ κακόμαθες, λέει, τώρα, λέει. Από εκεί, λέει, που δεν είχαμε, λέει, να ταΐσουμε τα παιδιά μας, λέει, εκεί πέρα, σιγά σιγά θα πεις να κάνεις χαρτιά, είσαι και πρωθυπουργός, λέει. Όχι, λέει, κάπου, λέει, πρέπει να κάνεις και εσύ υπομονή, λέει, τώρα, σιγά σιγά. Ναι, αυτό ήταν έτσι ένα ιστορικό ενός ανθρώπου που πέρασε όλα τα άλλα στάδια και μάλιστα το τελευταίο με το οποίο σφραγίστηκε αυτή η περιπέτεια αυτού του ανθρώπου, ας πούμε, ήταν ότι το κοριτσάκι του απέκτησε μετά από όλα αυτά ψωρίαση και φαινόταν καθαρά στα χέρια του και στα πόδια του όλη η ψωρίαση. Και ο πατέρας της έτσι στεναχωρέθηκε πάρα πολύ επειδή το κοριτσάκι του, ας πούμε, έπαθε αυτή την αρρώστια. Και ήρθε στο γέροντα, λέει, γέροντα, λέει, σε παρακαλώ πάρα πολύ, λέει, θέλω, λέει, να την πάρει, λέει, από το κοριτσάκι μου, λέει, αυτή την αρρώστια του. Και δεν θέλω, λέει, εκεί πέρα, να τη δώσει σε μένα όμως. Σε μένα δεν με πειράζει, λέει, άμα μου τη δώσει. Αλλά μην το έχει το κοριτσάκι μου στα πόδια του, ας πούμε, και στα χέρια του και φαίνεται. Να τη δώσει σε μένα. Καλά, λέει. Οπότε μετά από κανένα μήνα έρχεται μέσα και μου λέει, κοίταξε να δεις, μου σηκώνει το μανίκι, η ψωρίαση, λέει, όλη. Τη βλέπεις? Και είχε πια ιστορίες. Λέω, έφυγε από την κόρη σου. Μου λέει, έφυγε, λέει, έχει μείνει μόνο στο γόνατο ένα σημάδι. Και πάω τώρα στο γέροντα να το πω, λέει, να το πάρει και αυτό. Όταν ανέβηκε πάνω, τι σου είπε ο γέροντας? Μου λέει, μου είπε εκείνο, δεν πρόκειται να το πάρει αυτός. Θα το έχει έτσι, λέει, για να θυμάται, λέει, την ευεργεσία που έκανε, λέει, εκεί πέρα. Για να το θυμάται, λέει, τι είχε και τις άφησε μόνο εκείνο, λέει. Και έτσι έκλεισε, ας πούμε, αυτή. Αυτό το περιστατικό με αυτόν τον άνθρωπο. Και τέτοια γέροντας έχει χιλιάδες. Τώρα εδώ πρέπει να καθόμαστε, ας πούμε, μέρες, όχι ώρες, για να διηγούμαστε πόσο κόσμο έχει βοηθήσει, ας πούμε, ο Θεός διαμέσου του γέροντα, γιατί ενεργούσε καθημερινά σε χιλιάδες κόσμο, ας πούμε, και η προσευχή του, και με την προσευχή του βοηθούσε πάρα πολύ κόσμο και προσωπικά εσύ ο ίδιος συμπαραστεκόταν. Πατέρα Χριστόδουλε, ανάμεσα στους επισκέπτες που ερχόντουσαν να μιλήσουν και να δουν τον Γέροντα Παΐσιο, ήσαν και αρκετοί οπαδοί των Ανατολικών θρησκειών. Θα θέλαμε να μας λέγατε πώς αντιμετώπιζε ο Γέροντας αυτούς τους συνανθρώπους μας. Ο Γέροντας όλους γενικά τους ανθρώπους τους αντιμετώπιζε έτσι με πολύ αγάπη, και τους αρρωστήσπους και τους πλανεμένους και τους χριστιανούς, όλους. Το βασικό χαρακτηριστικό του γέροντα ήταν να τους αντιμετώπιζε όλους με πολύ αγάπη και ο ίδιος αισθανόταν ότι ήταν χειρότερος από όλους αυτούς. Ήταν το βασικό χαρακτηριστικό αυτό. Προσπαθούσε όμως
σε αυτούς τους ανθρώπους, έτσι, με ένα όμορφο τρόπο, να τους δείξει ότι βρίσκονται σε πλάνη και προσπαθούσε να τους εξηγήσει και να τους δώσει να καταλάβουν ποια ήταν η πλάνη τους και τους έλεγε. Λέει, κοιτάξτε να δείτε, όλες αυτές οι θρησκείες εκεί και οι φιλοσοφικές, ας πούμε, τεχνικές που χρησιμοποιούν αυτές οι θρησκείες, όλες έχουν πάρει μερικά στοιχεία καλά από την ορθόδοξη πατερική ζωή και τις μετέφεραν με σφαρμένο τρόπο στα δικά τους τα πρότυπα εκεί και τη ζωή. Πήραν, ας πούμε, από την εκκλησία μας και από τους πατέρες την νύψη και την αυτοσυγκέντρωση που έχουμε και την προσευχή και τη μετέφεραν εκεί όμως με λανθασμένο σκοπό. Εμείς ό,τι κάνουμε το κάνουμε μόνο και μόνο επειδή αγαπούμε το καλό. Δεν το κάνουμε για να πετύχουμε κάποιο δικό μας κέρδος και κάποιο όφελος. Αυτοί όμως όλα αυτά τα κάνουν για να πετύχουν μια ειδονή, να ευχαριστηθούν κάτι, να δουν κάτι. Ας πούμε κάνουν ολόκληρη άσκηση, μένουν νηστικοί και αυτά για να βλέπουν διάφορα φώτα όπως λένε οι ίδιοι, για να φτάνουν σε μια κατάσταση εκεί πέρα να συνομιλούν με τον έναν με τον άλλο από μακριά, τα οποία κανείς βλέπει, ας πούμε, ότι είναι σε λάθος δρόμο. Και χαρακτηριστικά, έτσι, σας λέω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Αν βρίσκεται ένας ορθόδοξος μοναχός σε ένα ποτάμι, από τη μια όχθη, και ένας Ινδουιστής από αυτούς τους γιόγκα που είναι στις φιλοσοφικές σχολές, από την άλλη πλευρά, και ο ορθόδοξος μοναχός κάνει προσευχή και έχει νοερά προσευχή και εύχεται και είναι ο νους του ενωμένος με το Θεό. Το ίδιο και ο γιόγκα από εκεί έχει πάρει τον νου του από τα εγκόσμια και τον έχει αυτοσυγκεντρωμένο σε μια κατάσταση εκεί πέρα και δέχεται κάποιες επίρρειες και βλέπει κάποια, είναι σε μια έκσταση και βλέπει και εκείνο τα δικά του. Τότε αν στον ποταμό μέσα εκείνη την ώρα ο ποταμός έχει παρασύρει έναν και πνίγεται και φωνάζει βοήθεια, τότε βλέπετε ότι ο μοναχός αφήνει εκεί πέρα την προσευχή και βουτάει μέσα στον ποταμό για να σώσει τον άλλον. Ενώ ο άλλος, μη θέλοντας να χάσει αυτό που αισθάνεται, την ειδονή και την ευχαρίστηση μέσα του από τις οπτασίες που βλέπει, μένει εκεί σαν ανέστητο, σαν απαθή, σαν απολυθωμένος. Και εκεί είναι η πλάνη που έχουν, ας πούμε, ότι όλα αυτά τα κάνουν για να αισθάνονται έτσι μια ευχαρίστηση μέσα τους και μάλιστα αυτή είναι δαιμονική ευχαρίστηση και είναι για λίγο, βαστάει για λίγο, δεν είναι σαν την πνευματική, ας πούμε, έτσι χαρά που αισθάνεται η ψυχή του ορθόδοξου χριστιανού. Και από εκεί κανείς μπορεί, ας πούμε, να καταλάβει το αν είναι πλανεμένος ή όχι. Μια φορά είχε έρθει ένας που εμειείται έτσι μέσα στις σχολές αυτές των γιόγκα, των Ινδουιστικών θρησκειών, και έλεγε στο γιόγκα, λέει, εμείς κάνουμε, λέει, πάρα πολλά εκεί, κάνουμε αγώνα, νηστεία, μέρες ολόκληρες δεν τρώμε και έχουμε αυτοσυγκέντρωση μεγάλη, λέει, και ξέρετε, βλέπουμε διάφορα φώτα, διάφορα πράγματα, λέει, που δεν τα βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι. Εσείς, λέει, τι κάνετε? Του λέει ο γιόγκας, εμείς, λέει, κάνουμε το ίδιο, λέει, νηστείες, αγρυπνίες, προσευχές και αγώνα μεγάλο για να μην βλέπουμε αυτά που βλέπετε εσείς, λέει. Θέλω να ευχαριστήσω τον Αγιορείτη Ιερομόναχο Πατέρα Χριστόδουλο, τον συγγραφέα της βιογραφίας του Γέροντος Παϊσίου, το θαυμάσιο αυτού βιβλίου που αποκαλύπτει πολλές πτυχές της πνευματικής ζωής του Γέροντα.